Φίλοι μου, γεια σας. Λέγομαι Αθηνά Κοτσόνη Συνετού. Είμαι ζωγράφος και συντηρήτρια έργων τέχνης. Μετά από έρευνα 3 ετών, κατάφερα να αποκωδικοποιήσω τη σκέψη του ανθρώπου μέσα από το σκίτσο του, κατά 99,9%, όπως δεν το έκανε κανένας ψυχολόγος ή κανένας ιστορικός τέχνης. Την έρευνα μου αυτή την κατέθεσα σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου, Χάρβαρντ, Ιλινόης, Μασαχουσέτη, Κολούμπια, και πολλά από αυτά έδειξαν το ενδιαφέρον τους. Έχω αποκωδικοποιήσει πολλούς πίνακες όπως του Πικάσο, του Μπιταρά, του Χίτλερ και όλα αυτά επίσης τα έχω στείλει σε όλα τα πανεπιστήμια. Έχω πάρει πολύ καλές κριτικές και επίσης έχουν γράψει πάρα πολλές εφημερίδες της Ομογένειας. Έχω δώσει ραδιοφωνικές συνεντεύξεις σε όλο τον κόσμο και έχω κάνει πολλές εκπομπές, δικές μου παραγωγές, αλλά και έχω δώσει πάρα πολλές συνεντεύξεις σε όλο τον κόσμο. Μέσα από το σκίτσο κάποιου ανθρώπου, όπως βλέπετε εδώ, βρίσκω τον κωδικό ενός ανθρώπου και μπαίνω στον εγκέφαλό του, μαθαίνω πληροφορίες όχι μόνο για αυτόν, για την υγεία του και το τι του συμβαίνει, αλλά και για άλλα 10 άτομα ακόμα. Μπορείτε λοιπόν να στείλετε το σκίτσο σας, όπως βλέπετε με αυτό το παράδειγμα, στο atene@otenet.gr και να μπείτε επίσης και στο site μου, στο www.athenapavlakotsoni.gr και να μάθετε περισσότερες πληροφορίες. Εδώ έχουμε ένα σχέδιο. Μπορείτε να ζωγραφίσετε τον εαυτό σας, από τον οποίο μπορούμε να συλλέξουμε πάρα πολλές πληροφορίες και να βοηθηθείτε σε θέματα υγείας, σε θέματα νεότητας, διότι δίνοντας εντολή στον εγκέφαλο, ένα άτομο μπορεί να κάνει κυταρική ανανέωση, αλλά και να αυτοϊαθεί. Επίσης, μέσα από το σκίτσο σας μπορώ να δω τι σκέφτεται ο σύντροφός σας που τον ζωγραφίζετε εδώ και γράφετε πάνω το όνομά του, ο Κώστας. Εδώ είστε εσείς. Εγώ. Εδώ είναι το παιδί σας ή κάποιο άλλο άτομο. Και γύρω-γύρω ζωγραφίζετε ό,τι άλλα θέλετε. Δεντράκια, χορταράκια, σπιτάκια, βαρκούλες. Όλα αυτά λοιπόν μαζί σε συνδυασμό δείχνουν το τι συμβαίνει ανάμεσα σε εσάς και στο φλερτας ή στο σύζυγό σας. Επίσης, μπορούμε να μάθουμε πράγματα για την εργασία σας. Πώς μπορείτε να βοηθηθείτε και να γίνετε ένα επιτυχημένο άτομο ή να δείτε τι συμβαίνει στην εργασία σας. Αν σας κλέβουν, αν επιδιώκουν να σας διώξουν ή πώς μπορείτε να προοδεύσετε μέσα στον κύκλο των εργασιών σας. Εδώ λοιπόν σκεφτόμαστε την εργασία μας και ζωγραφίζουμε ό,τι θέλουμε. Τον συναδελφό μας, τα γραφεία του, το χώρο ίσως μέσα, οτιδήποτε μας έρχεται στο μυαλό. Στη συνέχεια μπορούμε να δούμε και για άλλα πράγματα, για άλλους ανθρώπους, για το μέλλον μας, πώς μπορούν να εξελιχθούν τα πράγματα για μας. Έτσι, με ένα τέτοιο είδους σκίτσο, το οποίο μπορείτε να στείλετε στο atene@otenet.gr, μπορεί να αλλάξει η ζωή σας. Χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο, με τον κώδικα Αθηνά, έχουν αλλάξει τη ζωή τους. Έχουν γίνει πιο νέοι, με την κυταρική ανανέωση, πιο επιτυχημένοι, είναι πιο καλή στις σχέσεις τους, διότι μπορούν να οδηγήσουν με τον κώδικα Αθηνά τα πράγματα εκεί που αυτοί θέλουν. Κοντεύω 60 χρονών. Το πιστεύετε? Όχι. Χωρίς botox, χωρίς lifting, όλα αυτά με τον κώδικα Αθηνά. Στην Ελλάδα είμαι πασίγνωστη και σε όλο τον κόσμο. Ελάτε κι εσείς να γνωρίσετε τον κώδικα Αθηνά μέσα από το site μου και με το σκίτσο σας να αλλάξει η ζωή σας.